ούτε πετρέλαιο καταλαβαίνουν ούτε τίποτα. Τα βλέπετε, είναι εκατοντάδες. Όπου και να κοιτάξουμε, γύρω γύρω θα το δούμε γεμάτο. Έτσι έχει κάνει το εσωτερικό του Φοίνικα, όπως βλέπετε. Και αν θα πάμε να δούμε και κοντά το Φοίνικά μας, να πως έγινε ο Φοίνικά μας. Κοιτάτε πόσα είναι. Είναι όλο γεμάτο μέσα. Όλο. Είναι άσπρα και δεν πολύ φαίνονται με την κάμερα ίσως, αλλά με το μάτι τα βλέπω, είναι μιλιούνια. Να το τα σκαλίσαμε, τα βγάλαμε λίγο έξω. Για το πετρέλαιο δεν τους έκανε τίποτα, γιατί έχει πάρα πολύ νερό μέσα ο Φοίνικας. Εδώ τους έχουμε βάλει μία φωτιά. Μπας και κάνει τίποτα, να τον κάψουμε εσωτερικά, αλλά βλέπετε. Τώρα αρχίζουν και βγαίνουν μέσα από το Φοίνικα. Βγαίνουν κι άλλα. Κάπου δεν τους αρέσει το αιωσμή της κάπνας και του πετρελαίου και βγαίνουν. Αυτό πάει να μπει μέσα. Από αυτή τη μεριά που δεν είναι η φωτιά. Παράξενα πράγματα.